Πιστεύετε ότι το Ήλιντεν Μακεδονία θα μπορούσε να λύσει κάποια προβλήματα σε σχέση με το έργα Όμνες για την πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας? Εσάς θα σας έβρισκε σύμφωνους ως κυβέρνηση εάν σε αυτό υπήρχε πακέτο όλο το υπόλοιπο, αλλαγή συντάγματος, έργα Όμνες, αλληλτρωτικά? Δεν θέλω και δεν πρόκειται να αναφερθώ σε κανένα σημείο της διαπραγμάτευσης, για τον ευνόητο λόγο ότι η διαπραγμάτευση δεν γίνεται μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Η απάντησή σας ως προς την ερώτησή σας, νομίζω ότι έδωσα απάντηση λέγοντας ότι κάθε συμφωνία εξετάζεται ως πακέτο. Αυτό σημαίνει ότι εξετάζεις και μία προς μία τις επιμέρους προτάσεις. Για παράδειγμα, το όνομα πρέπει να έχει δύο χαρακτηριστικά. Πρέπει να ξεχωρίζει σαφώς την ελληνικότητα και την ιστορικότητα της δικής μας Μακεδονίας από το γειτονικό κράτος, και δεύτερον, να μην περιέχει στοιχεία αλληλτρωτισμού. Εφόσον κάποιος δεχθεί ένα όνομα που έχει αυτά τα χαρακτηριστικά, μέσω μιας σύνθετης ονομασίας προφανώς, μετά πρέπει να εξασφαλίσει και τα υπόλοιπα.